Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο και σήμερα θα μιλήσουμε επιτέλους μετά από πάρα πολύ καιρό που μου το έχετε ζητήσει για τη ζωγραφική με λάδια. Πριν ξεκινήσω να μιλάω για αυτά που έχω να σας πω για αυτό το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους εσάς που σιγά σιγά το κανάλι μετά από κάποια χρόνια, κλείσαμε νομίζω 3, έχουμε φτάσει στις 5.500 εγγραφές. Το γνωρίζω ότι δεν είμαι τόσο πολύ ενεργός λόγω διάφορων εργασιών που κάνω και εκτός από αυτό, οπότε προσπαθώ πάρα πολύ να βρω χρόνο να το κάνω και θέλω πάρα πολύ να το κάνω. Τώρα, αυτή την περίοδο είμαι λίγο πιο χαλαρά, οπότε κατάφερα να κάνω και θα έρθουν και καινούργια βίντεο. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι στη ζωγραφική με λάδια πρέπει να είμαστε λίγο έμπειροι. Τι εννοώ? Πρέπει να ξέρουμε τι θέλουμε να ζωγραφίσουμε, πώς θέλουμε να το ζωγραφίσουμε, σε τι μέγεθος και τον τρόπο. Επομένως, πρέπει να έχουμε μια εμπειρία σχεδιαστική, δηλαδή δεν μπορούμε να είμαστε εντελώς αρχάρι, να μην ξέρουμε τι είναι το πινέλο, ποια είναι τα χρώματα, πώς τα χρησιμοποιούμε κλπ. Και να πάμε κατευθείαν να επιχειρήσουμε με λάδια. Οπότε πρέπει να είμαστε λίγο έμπειροι. Έχω αρκετά βίντεο. Όποιος δεν γνωρίζει να πάει να δει τα, ας πούμε, χρώμα με ακριλικά που έχω πει κάποια πράγματα, το πώς χρησιμοποιούμε τα εργαλεία, να κάνουμε λίγο σχέδιο και στη συνέχεια να επιχειρήσουμε με τα λάδια. Τώρα, διαφορές που υπάρχουν στη ζωγραφική με ακριλικά και στη ζωγραφική με τα λάδια. Μία θεμελιώδη, ας πούμε, διαφορά είναι ότι η ζωγραφική με λάδια και η ζωγραφική με χρώμα δεν έχουν καμία σχέση στην διαλυτότητα, δηλαδή το πώς διαλύονται. Η ζωγραφική με λάδια διαλύεται με κάποια συγκεκριμένα υλικά. Η ζωγραφική με ακριλικά διαλύουμε, ας πούμε, τα χρώματα με νερό. Εδώ δεν έχουμε καμία σχέση με αυτό. Οπότε αλλάζει εντελώς το σκηνικό, αλλάζει εντελώς ο χρόνος ο οποίος στεγνώνει η ζωγραφική με τα λάδια και έχουμε μια εντελώς διαφορετική διαδικασία. Η βασική μας επιφάνεια πρέπει να είναι ο καμβάς για να αντέχει πολύ τα υλικά και γενικά πρέπει να έχουμε να ξέρουμε ακριβώς τι θα γίνει μετά για να μπορούμε να δράσουμε στο τώρα. Θα σας πω πολύ γενικά σήμερα τι είναι τα λάδια, πώς φτιάχνονται και πώς τα αναμειγνύουμε. Ξεκινώντας, θέλω να σας πω ότι χρησιμοποιούμε πάντα γάντια. Όταν ακουμπάμε λάδια, όταν ακουμπάμε υλικά που διαλύουμε τα λάδια, όλα αυτά είναι χημικά και πρέπει πάντα να έχουμε γάντια. Δεν πιάνουμε ποτέ τα μάτια μας, δεν ξυνόμαστε πουθενά, δεν πιάνουμε το στόμα μας και εσείς γονείς, αν τα παιδιά σας, αν επιχειρήσετε με τα παιδιά σας, ας πούμε, να κάνετε λάδια, πολύ προσοχή. Πρώτον. Δεύτερον, όλα αυτά τα υλικά βγάζουν ανθυμιάσεις, βγάζουν οσμές περίεργες. Οπότε, θα είστε σε ένα χώρο όπου αερίζετε καλά. Δεν θα κλείσετε σε ένα δωμάτιο και θα κάνετε λάδια όλη μέρα. Γιατί υπάρχει περίπτωση, χωρίς να το καταλάβετε, γιατί σιγά σιγά η μυρωδιά συνηθίζεται, να ζαλιστείτε, να χάσετε τις αισθήσεις σας. Όχι ότι θα τα πάθετε σε μία ώρα, απλά λέω ότι θέλει λίγο προσοχή, δεν είναι νερό και πλαστικό, αλλά κατέβουμε νεράκι και μια χαρά. Θέλει λίγο προσοχή. Ανοίγουμε, εξαερίζουμε το χώρο πολύ καλά, βγαίνουμε, παίρνουμε λίγο αέρα, ξανά συνεχίζουμε. Και αν δεν αντέχετε τις μυρωδιές, βάζετε μάσκα. Εντάξει. Πρώτα η ασφάλεια και μετά η τέχνη. Εντάξει, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που έχουν προβλήματα με τα πνευμόνια τους, υπάρχουν με άσθμα κλπ. Οπότε εκεί θέλει λίγο προσοχή. Πάμε να δούμε τι είναι το λάδι. Λοιπόν, όπως όλα τα χρώματα, υπάρχει μια σκόνη η οποία παράγεται από ορυκτά. Από αυτά υπάρχει μια διαδικασία την οποία μπορείτε να παρακολουθήσετε στο διαδίκτυο. Βγαίνει μια σκόνη και αυτή την σκόνη μετά από αρκετή διαδικασία τις βάζουμε ή νερό, με βάση το νερό δηλαδή, ή τις βάζουμε λάδι. Γι' αυτό λέγεται λαδιού. Τι είναι το λάδι τώρα, ποιο λάδι χρησιμοποιούμε? Υπάρχουν διαφόρων ειδών λάδια. Το πιο σύνηθες για να φτιάξουμε χρώματα λαδιού είναι το λινέλαιο. Το λινέλαιο είναι το λάδι από τον λιναρόσπορο. Υπάρχει μια επεξεργασία που πιέζουν το λινάρι, βγαίνει το λάδι του και συνεχίζει αυτή η διαδικασία με διάφορους τρόπους να παράγεται το προϊόν αυτό. Υπάρχει το προϊόν του λινέλαιου που υπέστη μια επεξεργασία η οποία παίρνουν, ας πούμε, το προϊόν και το αφήνουν στον ήλιο για να γίνει μετά από αρκετό καιρό. Αυτό δηλαδή ετοιμάζεται, ζυμώνεται με φυσικό τρόπο. Αυτό θα το βρείτε σε συσκευασία που λέγεται bleached.
oil. Ή θα το βρείτε σε μια άλλη ονομασία που λέγεται boiled oil, linseed oil. Δηλαδή να είναι βρασμένο. Ποια είναι αυτή η διαφορά του βρασμένου λινέλαιου με το λινέλαιο το οποίο έχει υποστεί την επεξεργασία του από φυσικό φαινόμενο, ας πούμε όπως είναι ο ήλιος, που το αφήνουμε να γίνει μόνο του. Το ένα, το βρασμένο, έχει μια πολύ πυκτή σύσταση. Είναι σαν μέλι, να φανταστείτε. Ενώ τα υπόλοιπα λινέλαια τα οποία είναι ήδη αραιωμένα ή είναι ήδη φτιαγμένα στον ήλιο, είναι λίγο πιο αραιή η σύστασή του. Το λινέλαιο το οποίο έχει πολύ πυκνή σύσταση λέγεται και stand oil, γιατί είναι πιο στέρεο σαν σύσταση. Ποια είναι η διαδικασία τώρα που ακολουθούμε εμείς για να μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε για να διαλύσουμε το δικό μας λάδι για να μπορέσουμε να ζωγραφίσουμε? Χρησιμοποιούμε πολύ λίγο προϊόν σε σχέση με το χρώμα που χρησιμοποιούμε. Δηλαδή, βάζουμε πολύ λίγο στο πινέλο μας, θα σας το δείξω και πρακτικά. Βάζουμε πάρα πολύ λίγο στο πινέλο μας, ίσα που το βρέχουμε δηλαδή, και σιγά σιγά προσπαθούμε να το διαλύσουμε με το χρώμα. Πάμε να δούμε τι θα χρησιμοποιήσουμε εμείς για να εφαρμόσουμε αυτή την σχέση ανάμεσα στο medium, δηλαδή το ενδιάμεσο συστατικό της επιφάνειας που θα σχεδιάσουμε, που θα ζωγραφίσουμε, που είναι ο καμβάς. Είναι το ενδιάμεσο του καμβά και του χρώματος. Γενικά υπάρχουν διάφορα mediums, όπως είναι το παπαρουνέλαιο, το καρθαμέλαιο, το λινέλαιο και το stand oil που είπαμε. Το stand oil έχει μέσα και λινέλαιο. Να συνοψίσουμε. Πήραμε ένα stand oil, ένα bleached linseed oil, το οποίο είπαμε τη διαφορά, το ένα είναι βρασμένο και το ένα είναι γινωμένο, ας το πούμε έτσι, με φυσική έκθεση στον ήλιο, με τη ζέστη δηλαδή, και ήρθε και έπηξε, αλλά όχι τόσο όσο το βρασμένο. Και τώρα αυτά τα δύο εδώ, επειδή συνήθως πρέπει να χρησιμοποιούμε και ένα διαλύτη και για αυτά, έχουμε αυτό που δεν πρέπει να λείπει καθόλου από την ζωγραφική με λάδια και όχι με το να ξεβάφουμε τα πινέλα μας, όπου είναι η τερεβινθίνη ή turpentine, όπου αυτό εδώ το συστατικό είναι ο διαλύτης για την σύσταση αυτού εδώ που δεν θα το χρησιμοποιούμε από το βαζάκι κατευθείαν, οπότε θα το σπάσουμε τουλάχιστον μία φορά. Θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο. Όπως επίσης και αυτό μπορούμε να το σπάσουμε. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σκέτο για ζωγραφική, αλλά δεν μας δίνει τα ωφέλη που θα μας δώσει το λινέλαιο για την διαδικασία της ζωγραφικής. Γι' αυτό σας είπα πριν, πρέπει να έχετε μία εμπειρία σε αυτό για να μπορείτε να αξιοποιήσετε αυτά τα υλικά, είτε όσον αφορά την τεχνική, είτε όσον αφορά τις γραφές, γιατί αν δεν γνωρίζετε τι σημαίνει ζωγραφική γενικότερα, τι σημαίνει σχέδιο, δεν μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τις γραφές. Οπότε όλα αυτά είναι για να αναβαθμίσουν, για να εξυπηρετήσουν καλύτερα το όραμα για αυτό που θέλετε να απεικονίσετε. Οπότε, λινέλαιο, ψημένο, άψητο, βρασμένο, άβραστο και τερεβινθίνη. Αυτά τα τρία είναι τα σημαντικά, τα βασικά στοιχεία για να μπορέσουμε να επεξεργαστούμε το χρώμα από το σωληνάριο. Τώρα, νεύτη ή white spirit. Οποίο είναι αυτό? Αυτό δεν το χρησιμοποιούμε. Σίγουρα κάποιοι το χρησιμοποιούν κατευθείαν, ξεπλένουν το πινέλο, παίρνουν το χρώμα και ζωγραφίζουν, αλλά δεν είναι η σωστή διαδικασία. Αυτό θα το χρησιμοποιούμε μόνο για να ξεπλένουμε τα πινέλα μας. Δεν ξεπλένεται με νερό, έτσι, γιατί είναι η βάση το λάδι. Αυτά, το νερό πάνω στο λάδι μετατοπίζεται, βγαίνει, το ξερνάει. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξεβάψετε ή να ξεβγάλετε το λάδι από εδώ. Οπότε αυτό το συστατικό νεύτη ή white spirit θα ξεπλένετε τα πινέλα σας, θα το στεγνώνετε και μετά όταν δείτε ότι δεν βγάζει καθόλου το προηγούμενο χρώμα, τότε θα επιλέξετε κάποιο διαφορετικό χρώμα ή θα επιλέξετε διαφορετικά πινέλα. Γι' αυτό πρέπει να έχουμε πολλά πινέλα για να έχουμε το χρόνο να τα αλλάζουμε. Όταν θέλουμε να αποθηκεύσουμε την παλέτα μας ή τα πινέλα μας, αν συνεχίσετε τη ζωγραφική σας την επόμενη μέρα, δεν θα ξεραθεί. Σε διαφορετική περίπτωση, τα ακριλικά, σε μία ώρα να το αφήσετε και στεγνώσει, θα το πετάξετε το πινέλο, γιατί δεν πρόκειται να είναι άχρηστο. Ενώ εδώ πέρα έχουμε την ευκαιρία να μπορέσουμε να ξεχάσουμε και κάποιο πινέλο, αλλά θα ξεπλένετε πολύ καλά μέσα στο νεύτη white spirit το πινέλο σας, το ξεπλένετε. Και μετά θα παίρνετε πράσινο σαπούνι και θα το τρίβετε πάρα πολύ καλά. Σας το λέω αυτό γιατί όλα αυτά τα υλικά τα οποία κοστίζουν, καλό θα είναι να μπείτε στη διαδικασία να τα προσέχετε. Πρέπει να μάθετε να σέβεστε τα υλικά για να σας σεβαστούν και αυτά και να μπορείτε να έχετε μια σχέση σεβασμού. Θέλω να φτιάξουμε 2-3 έτοιμα mediums υγρά, τα οποία θα βουτάμε μέσα κατευθείαν και θα παίρνουμε και θα διαλύουμε το χρώμα μας.
Είπαμε πριν, το stand oil είναι πάρα πολύ στέρεο, είναι πολύ παχύρευστο. Όσο πιο παχύρευστο είναι το medium, αυτό παρατείνει τη διαδικασία που μπορούμε να σχεδιάσουμε πάνω. Δηλαδή δεν στεγνώνει γρήγορα. Εμείς μπορείτε τώρα να φτιάξουμε δύο διαφορετικά υγρά από το ίδιο προϊόν. Υπάρχουν όμως και έτοιμα, διαλυμένα, για να μην μπείτε στη διαδικασία να διαλύσετε ένα προϊόν. Να έχετε στο μυαλό σας. Όταν παίρνετε στα χέρια σας ένα λινέλαιο ή παπαρονέλαιο κλπ. Να κάνετε αυτό το πράγμα, να δείτε το πόσο παχύρευστο είναι. Όσο λιγότερο παχύρευστο είναι, τόσο πιο γρήγορα στεγνώνει. Γιατί εξατμίζεται το υλικό πολύ πιο γρήγορα. Πάμε να φτιάξουμε τώρα το τρίτο μας medium, το οποίο είναι ανάμεσα στο βρασμένο λινέλαιο και στο bleached lynched oil, το οποίο δεν είναι βρασμένο και είναι πιο αραιωμένο για τις αρχικές μας στρώσεις. Οπότε θα χρησιμοποιήσουμε 2 μέρη από τη ρεβινθίνη και 2 μέρη από το λινέλαιο. Θα χρειαστούμε ένα δοσομετρητή, ό,τι και να είναι το δοσομετρητή, τουλάχιστον είναι 2 εδώ και 2 από την άλλη, να μην αλλάξετε το δοσομετρητή. Δεν χρειάζεται να είναι ακριβώς με γραμμάρια. Ωραία. Καλό να τα κλείνετε κατευθείαν αυτά. Να μην σας έρχονται και τα εισπνέετε. Και βάζουμε τώρα 2 γεμάτα μέρη. Βλέπετε πόσο παχύρευστο είναι. 1 και άλλο 1. Έχει ένα τρομερό χρώμα, είναι όντως σαν μέλι. Πάρα πολύ όμορφο. Πάρτε και ένα πυρελάκι μικρό για να μπορέσετε να βγάλετε όλο το υλικό που έχει μέσα. Το κλείνουμε και αυτό. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εκτός ότι θα έχετε πάντα γάντια, ό,τι χαρτί σκουπίζετε, ό,τι παράγεται από εδώ χρησιμοποιώντας νεύτη και λινέλαια, δεν θα τα βάζετε ποτέ μαζί σε ένα κουβά. Γιατί αυτά είναι έφλεκτα και μπορεί να πάρουν φωτιά μόνα τους και να καεί το σπίτι ή οτιδήποτε. Οπότε θα βάζετε ένα κουβά με νερό και θα τα ρίχνετε εκεί μέσα. Να εξυδερώνετε αυτό, γιατί με τη ζέστη αυτό μπορεί να πάρει φωτιά μόνο του. Δεν το ξέρετε αυτό πότε θα γίνει και αν θα γίνει, οπότε δεν το διακινδυνεύουμε. Οπότε ανακατεύουμε να πάει παντού, ανακατεύουμε να είναι έτσι ένα ομοιόμορφο μείγμα και έχουμε τώρα. Αν δείτε θα καταλάβετε ακριβώς τη σύσταση ότι το ένα είναι πολύ πιο ρευστό, εδώ έχουμε μία ενδιάμεση ρευστότητα και εδώ έχουμε μία ρευστότητα που είναι ξεκάθαρα ότι είναι πιο συμπυκνωμένη. Στην αρχή, στη μέση και στο τέλος. Στην αρχή χρησιμοποιούμε τα χρώματα τα αρχικά του προπλασμό με αραιωμένο, στη συνέχεια με λίγο πιο πολύ και στη συνέχεια προς το τέλος βάζουμε το stand oil. Υπάρχουν και κεριά, παραδείγματος χάρη, που βγαίνει σε μορφή πιο παχύρευστα, πιο θαμπά. Υπάρχουν πάρα πολλά τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Ξεκινήστε με τα βασικά αυτά και στη συνέχεια μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και διαφορετικά υλικά και τεχνοτροπίες που σίγουρα έχει πολύ ενδιαφέρον να τις μάθετε. Υπάρχουν αυτά τα δύο καπάκια, τα πάρα πολύ ωραία, τα οποία μπαίνουν στην παλέτα σας για να τσιμπάτε λίγο λινέλαιο και να χρησιμοποιείτε. Μπορείτε να βάλετε και 4 στίκες αν θέλετε. Τώρα, για να χρησιμοποιείτε αυτό, εγώ πολλές φορές, επειδή τα ρίχνω κάτω και δεν είναι ωραίο να χάνουμε το υλικό, γιατί είπαμε ότι κοστίζουν κλπ. Θέλουμε, ας πούμε, να χρησιμοποιήσουμε λίγο από αυτό το υλικό. Βάζουμε μία μεζούρα, βάζουμε εδώ, δηλαδή και μία μεζούρα η οποία είναι των 10 γραμμαρίων είναι αρκετό υλικό. Μην νομίζετε ότι είναι πολύ λίγο αυτό και πρέπει να το γεμίσουμε όλο μέχρι πάνω. Ίσα ίσα βρέχουμε το πινέλο μας όταν το ζωγραφίζουμε. Θα το καταλάβετε και στη συνέχεια. Να έχουμε την ευκαιρία να μπορέσει και αυτό λίγο να στεγνώνει. Να μην το πασαλίγουμε από την αρχή. Φυσικά αυτό θα έρθει με την εμπειρία σας. Παίρνουμε και από εδώ. Το βάζουμε στο άλλο. Μην ξεχάσετε μόνο το τι έχετε πού. Φυσικά φαίνεται και από το χρώμα, γιατί το ένα είναι πιο διάφανο, πιο λευκό και το ένα είναι πιο κυτρινοπό. Επίσης, γι' αυτό έχουν καπάκια για να μην μυρίζουν. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω,
Τα χρώματα που για μένα είναι πολύ σημαντικά να χρησιμοποιούνται, δεν θα τα χρησιμοποιήσουμε σε αυτή τη ζωγραφική που θα κάνουμε τώρα όλα. Απλά θέλω να έχετε μια γκάμα, έτσι, μια γκάμα χρωμάτων που έχει ενδιαφέρον να την γνωρίζετε. Ξεκινάμε με Ultramarine μπλε. Μπλε κόμπαλτ, κοβαλτίου. Συνεχίζουμε με μπλε προσικό. Έχουμε yellow όχρα, κίτρινη όχρα λοιπόν. Ψημένη όμπρα. Lemon κίτρινο. Κίτρινο καδμίου. Emerald green, ένα πράσινο το οποίο το έχω επιλέξει σε σχέση με πολλά, γιατί πολλά πράσινα μπορούμε να τα φτιάξουμε και με κίτρινο και μπλε. Στη συνέχεια έχουμε κόκκινο καδμίου. Συνεχίζουμε με καρμίνα. Light oxide red. Κάτι σαν κεραμιδί, φανταστείτε το. Το αγαπημένο μου βερμιγιόν. Και έχουμε τώρα για Skin Tones Royal Talents από την σειρά της Van Gogh το 2024, και έχουμε από την εταιρεία Sennelier 563 ο κωδικός. Φυσικά μαύρο και λευκό, τιτανίου λευκό πάντα. Υπάρχει ένα υλικό το οποίο χρησιμοποιούμε πολύ για την μίξη των χρωμάτων, για να έχουμε καθαρή μίξη των χρωμάτων χωρίς να αναγκαστικά να τα ανακατεύουμε με το πινέλο μας. Αυτή η σπατουλίτσα λοιπόν χρησιμοποιείται και για την ανάδευση των χρωμάτων, για να δημιουργήσουμε ένα καινούργιο χρώμα, μια καινούργια απόχρωση επάνω στην παλέτα, ή για να τοποθετήσουμε με πάστα επάνω στον καμβά το χρώμα. Έχει δύο χρήσεις λοιπόν. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όπως επιθυμείτε, αναλόγως στο αποτέλεσμα που θέλετε στον καμβά. Πάμε στη δράση, πάμε να δούμε πώς γίνεται όλο αυτό το μαγικό πράγμα το οποίο λέγεται ζωγραφική λάδια. Πριν ξεκινήσω το σχέδιό μου, κάνω μία επιλογή των υλικών. Χρώματα πινέλα mediums, πανάκια χαρτί και φυσικά σε τι επιφάνεια θα πραγματοποιηθεί το σχέδιο. Ανάλογα με το θέμα, διαλέγω ποιους κωδικούς χρωμάτων θα χρησιμοποιήσω και σε τι ποσότητες. Εφόσον έχω δημιουργήσει έναν άνετο χώρο και τακτοποιημένο, να με βολεύει στις κινήσεις μου, να σιγουρευτώ ότι δεν με εμποδίζει τίποτα, τότε ξεκινάω. Με ένα μολύβι κάνω το προσχέδιο με σχετική ακρίβεια, δημιουργώντας κενά γεμάτα και σχήματα που θα ορίσουν πού θα μπει το φως και πού η σκιά. Συνεχίζω με την προετοιμασία του καμβά. Μία όχρα με λίγο καφέ και νεύτη είναι η πρώτη στρώση. Το αφήνω σίγουρα 2 ώρες να σταθεροποιηθεί λίγο η επιφάνεια και αρχίζω να τοποθετώ τα πρώτα χρώματα.
Ξεκινάω με τα σκούρα και πιο συγκεκριμένα με το φόντο. Αυτό με βοηθάει να ελέγξω τον περιβάλλοντα χώρο του αντικειμένου, όπου στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι μια πανοπλία. Αυτό θα με βοηθήσει να καταλάβω αν το έχω τοποθετήσει σωστά στο τελάρο μου. Οι πρώτες πινελιές είναι με αρκετά αραιωμένο medium για να έχω ταχύτητα στο πινέλο καθώς γεμίζω τις επιφάνειες. Συνεχίζω με τους αδιάμεσους τόνους και κάποια βασικά χρώματα στα φωτεινά σχήματα, για να πάρω έτσι μια γενική εικόνα. Η πρώτη ημέρα σχεδιασμού έφτασε στο τέλος της. Η επιφάνεια είναι πολύ κινητική λόγω της ρευστότητας των χρωμάτων, οπότε πρέπει να της δώσουμε λίγο χρόνο να σταθεροποιηθεί. Ραντεβού 5 μέρες μετά. Στη δεύτερη φάση του χρώματος προσπαθώ να βρω τους όγκους με φως και σκιά, μεταφράζοντάς το σε χρώμα. Εδώ παίζει ρόλο η τοποθέτηση του πινέλου στην επιφάνεια και πώς αυτό μεταφράζεται σε γραφή και σιγά σιγά σε υλικότητα. Ο τρόπος γραφικής διαφέρει ανάλογα με το τελικό αποτέλεσμα που θέλει το κάθε άτομο να προσφέρει. Εμένα με ενδιαφέρει με εμφανή πινελιά να χτίσω σιγά σιγά τους όγκους σε συνδυασμό με κάποια ομαλά πλασίματα σε ορισμένα σημεία. Ένα από τα τελικά βήματα είναι η τοποθέτηση μικρών επεισοδίων φωτός σε πολύ λίγα και συγκεκριμένα σημεία, με σκοπό την αναλυτικότερη επίδειξη λεπτομεριών και τονικών διαφορών του φωτός, καθώς αυτό κυλά
σε όλο το αντικείμενο. Μία τελική κίνηση πριν αποφασίσω ότι τελείωσε αυτή η προσπάθεια είναι μια διαφανής λαζούρα αρκετά σκούρα για την διαμόρφωση της τελικής απόχρωσης της πανοπλίας. Επιστρέψαμε λοιπόν μετά την ζωγραφική μας, γύρω στον 1,5 μήνα μετά, εφόσον έχει στεγνώσει, η επιφάνεια είναι σε μια έτοιμη κατάσταση για να μπορεί να μπει το βερνίκι, και τώρα θα βάλουμε μαζί το βερνίκι. Αυτό που κάνει το βερνίκι είναι να μας δίνει προστασία σε βάθος χρόνου. Αν κοιτάξουμε όλη την ιστορία της ζωγραφικής, ενώ τη ζωγραφική σε τελάρο, θα δούμε ότι πολλοί καλλιτέχνες βάζανε βερνίκι. Και γι' αυτό έχουμε και πολύ καλή εικόνα της έντασης και του χρώματος επάνω στον πίνακα. Το βερνίκι λοιπόν το χρησιμοποιούμε για προστασία. Υπάρχουν διαφόρων ειδών βερνίκια. Εμείς θα πούμε τα τρία βασικά, όπου είναι το ματ, το σατινέ και το gloss, που είναι το γυαλιστερό. Δηλαδή έχουμε ματ χωρίς καθόλου γυαλάδα, λίγο περισσότερη γυαλάδα και πολύ γυαλάδα. Εμείς θα βάλουμε το γυαλιστερό γιατί με ενδιαφέρει πάρα πολύ να τονίσω το χρώμα. Φυσικά εδώ έχουμε κάποια μειονεκτήματα, ότι καθώς φωτίζει ένας προβολέας σε μια έκθεση στο σπίτι μας, δεν έχουμε την ευκαιρία να το δούμε από όλες τις πλευρές. Πρέπει να πάμε σε ένα σημείο που να μην χτυπάει το φως επάνω, γιατί αντανακλά. Αυτό συμβαίνει πολύ με τα λάδια, αλλά κάτι χάνουμε, κάτι κερδίζουμε. Οπότε εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το gloss, θα το χρησιμοποιήσουμε και σήμερα. Τώρα, τι θα χρειαστούμε για να εφαρμόσουμε το βερνίκι μας? Θέλουμε ένα πινέλο, το οποίο συνήθως λένε ότι είναι για βερνίκι, δηλαδή μπορείτε να το ζητήσετε πινέλο για βερνίκι. Μπορεί να κάνετε και ζωγραφική, απλά είναι λίγο άκαμπτη η τρίχα και γι' αυτό το χρησιμοποιούμε. Επίσης είναι πολύ συμπυκνωμένες οι τρίχες, ώστε να μας κάνει γραμμές το βερνίκι. Θέλουμε ένα βαζάκι, ένα ποτηράκι, το οτιδήποτε, για να μεταφέρουμε το βερνίκι από την συσκευασία, την κλείνουμε, χρησιμοποιούμε όσο θέλουμε και στη συνέχεια ξαναβάζουμε, γιατί δεν χωράει το πινέλο σε αυτό. Και το βασικότερο, όπως έχουμε πει και με τα λάδια, είναι βάζουμε τα γαντάκια μας. Οπότε, εφόσον βάλουμε τα γάντια και είμαστε έτοιμοι, φυσικά και αυτό έχει μια μυρωδιά, οπότε επαναλαμβάνω, όποιος έχει πρόβλημα αναπνευστικό να βάλει και τη μάσκα του.
και πάμε να δούμε μαζί την εφαρμογή. Εδώ θα παρατηρήσουμε ότι σε κάποια σημεία που έχει περισσότερη στρώση χρώματος, δηλαδή περισσότερη ποσότητα, είναι πιο γυαλιστερό, και σε σημεία που ήταν περισσότερο λαζούρα, δηλαδή πιο νερουλό, έχουμε κάποιες μάτι επιφάνειες. Τώρα θα προσπαθήσουμε εμείς να φέρουμε σε ισορροπία το γυάλισμα με την τοποθέτηση του βερνικιού. Οπότε θα περάσουμε πρώτα στρώσεις, πρώτα οριζόντια, σε ζώνες δηλαδή. Πρέπει να έχουμε τα φώτα σε τέτοιο τρόπο ώστε να βλέπουμε που βάζουμε, γιατί υπάρχει πιθανότητα να μας ξεφύγουν κάποιες λωρίδες και αυτό δεν βοηθάει, και ύστερα θα το περάσουμε και κάθετα για να είμαστε 100% σίγουροι ότι πήγε σε όλες τις ίνες του καμβά και έχει μπει σε όλους τους σπόρους μέσα. Το περνάμε πάντα σε οριζόντια φάση για να μην μας στάξει. Είναι μια χρονοβόρα διαδικασία που απαιτεί υπομονή, όμως αν θέλετε να έχετε τα έργα σας για πολλά χρόνια και θέλετε να τους δώσετε λίγο παραπάνω αξία, αξίζει να το κάνετε. Τελειώσαμε λοιπόν το βερνίκωμα. Αν έχει περισσέψει υλικό, το επιστρέφουμε μέσα. Δεν υπάρχει λόγος να το πετάξουμε στο νεροχύτη, γιατί αυτό είναι κακό υλικό για να περάσει το νερό. Οπότε τι θα κάνουμε? Ό,τι περισσεύει το περνάμε πίσω και το πινελάκι και το σκεύος αυτό το πλένουμε με νεύτη, με ό,τι έχουμε διαλυτικό, δηλαδή ό,τι πιο φθηνό διαλυτικό έχουμε. Μετά σαπουνάκι για να έχουμε το υλικό μας για να μπορέσουμε να το ξαναχρησιμοποιήσουμε. Τώρα, ελπίζω να σας βοήθησα, ελπίζω να λύσαμε κάποιες απορίες από αυτές που είχατε, γιατί καιρό μου ζητήσατε να κάνουμε κάτι με λάδι. Ό,τι θέλετε μου το γράφετε κάτω, σιγά σιγά το απαντάμε και τα λέμε στο επόμενο.